σου φαίνεται? Πολύ ωραίο. Θα πας στην εκκλησία. Όχι, σπιτικιά είναι. Φτιάξαμε με τη μαμά. Και κάνει να κρατώ εγώ τέτοια στην Ναι. Στην Ανάσταση. Α, καλό είναι. Δεν έχει παιχνιδάκια, δεν έχει, εντάξει. Τι θες και Έχει την κορδελίτσα. Θες και παιχνιδάκια? Όχι, μα δεν είναι καλό για παιχνιδάκια για μένα. Εντάξει. Όχι. Σ' αρέσει? Μ' αρέσει και του χρόνου να είστε καλά όλοι σας. Λοιπόν, θέλω να πεις στα παιδιά. Και καλή πρόοδο, καλή τύχη. Ευχαριστώ. Θέλω να πεις στα παιδιά για το Q&A που ετοιμάζετε. Ναι, τούτο ναι, το πήρετε εδώ. Γιαγιά. Δεν το είδα εγώ το ναι. Πότε στο ξετρυπώξετε πάλι. Όλα τα πασχαλινά. Δεν το είχα δει. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Να το έφερες τώρα. Γεια σας. Κάνε γεια. Τι παιδί μου. Κάνε γεια. Ωραίο. Κάνε γεια. Γεια, πού είναι τα παιδιά, τι. Γεια σας πες. Πες γεια σας. Συνέντευξη παίρνεις. Όχι τώρα, πες γεια σας. Γεια σας. Άλλη φορά θα σας πω παραμυθάκια που δεν θα είμαι κουρασμένη. Και πες, ναι. έρχεται και το Q&A με συνέντευξη που ετοιμάζουμε. Έρχεται. Θυμήθηκα κι άλλα. Γεια. Ναι, θυμήθηκα κι άλλα παραμύθια. Θα μας τα πει στο επόμενο βίντεο, γι' αυτό να μείνουν όλοι συντονισμένοι, να πατήσουν το like και την εγγραφή για να μην χάνουν κανένα βίντεο με την εκπληκτική, τη φοβερή γιαγιά Γιαννούλα. Ξέρω και το μύδια που θέλω να αγαπώ, το μύδια που αγαπούσε πολύ το Χρυσάφι. Ξέρω και για το Πολυφαγά που ήθελε να... Ο Πολυφαγάς, ο Μύδιας, όλα αυτά τα παραμύθια έρχονται, γι' αυτό υπάρχουν πολλά. Να μείνουν όλοι συντονισμένοι. Κάνε γεια. Τώρα όσο πάει τα θυμίζω. Κάνε γεια. Γεια. Ο Θεός μαζί σας.